Καλησπέρα κύριε Μπαριτάκη. Καλό απόγευμα, γεια σας. Καλό σας απόγευμα, καλή εβδομάδα να ευχηθούμε. Να είστε καλά επίσης. Εσείς είχατε μία επικοινωνία ούτως ή άλλως για το θέμα αυτό, έχετε ασχοληθεί ως Δήμος ιδιαίτερα για το ζήτημα που έχει προκύψει. Φανταζόμαστε ότι η κατάσταση έχει φτάσει σε ένα σημείο οριακό για να υπάρχει και αυτή η απόφαση της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Ναι, πράγματι. Από τον Μάρτιο είχαν πάρει απόφαση και είχαν πάρει μέτρα για την Υψεδρία. Βλέπαμε τα πράγματα πάρα πολύ δύσκολα για το Δήμο μας. Είχαμε ένα κακό υδρολογικά χειμώνα, προβλήματα με την πτώση στάθμης των γεωτρήσεων, πηγές οι οποίες ελαττώνονταν. Τώρα εδώ και μερικές μέρες τα πράγματα οξύνονται. Αρχίζουν πλέον να μπαίνουμε, θα έλεγα, σε κατάσταση κόκκινη, με την έννοια ότι οι γεωτρήσεις στερεύουν, πηγές στερεύουν, δεν έχουν νερό να δώσουν για ίδρυυση. Εδώ μιλάμε τώρα για τα αυτονόητα. Αυτό θα σας ρωτούσα να το διευκρινίσουμε. Για ίδρυυση ή για άρδρευση? Πρωταρχικά το μεγάλο πρόβλημα αντιμετωπίζουμε, γι' αυτό και κηρυχθήκαμε, είναι η ίδρυυση. Βεβαίως έχουμε και συνάρδευση, διότι εκεί έχουμε σημαντικά προβλήματα με γεωτρήσεις που έχουν κλείσει, με καταναλώσεις που το νερό δεν φτάνει, δεν επαρκεί να στηρίξει τις ανάγκες που έχουμε. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Αλλά κυρίαρχα το θέμα των ιδευτικών αναγκών μας ανάγκασε να ζητήσουμε να επισφεύσουμε την κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Διότι κοιτάξτε, είναι χωριά που δεν έχουν νερό να πιούν και είναι από πηγή. Εκεί θα πρέπει με άμεσες διαδικασίες να κάνουμε δίκτυα ίδρυυσης 3-4-5 χιλιόμετρων να δώσουμε νερό. Είναι ένα χωριό που χάσει τη γεώτρηση και πρέπει να ανοίξουμε νέα γεώτρηση για να μπορέσουμε να πάμε πιο βαθιά και να βρούμε, με υποδείξει γεωλόγο, να βρούμε νερό και να δώσουμε στο χωριό. Έχουμε τέτοια θέματα. Πηγές οι οποίες πλέον βγάζουν 70% μικρότερη παροχή από αυτή που ήταν και αρδεύουν μεγάλα χωριά. Ναι. Που ιδρεύουν, μεγάλα χωριά. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα πράγματα είναι οριακά. Ζητήσαμε την κήρυξη για να μπορέσουμε πρώτον να ενισχυθούμε οικονομικά, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε όλες αυτές τις παρεμβάσεις, και δεύτερον να αποφύγουμε κάποια γραφειοκρατία εκεί που υπάρχει αμεσότητα, να χειριστούμε με άμεσο τρόπο. Ναι. Θα μπορούσαν αυτά να έχουν γίνει, δηλαδή να έχετε κινηθεί νωρίτερα? Δεν μπορεί να γίνει. Δεν είμαστε μάντης εμείς να προβλέπουμε τι γίνεται. Η χρονιά δεν πήγε καλά. Από εκεί και μετά κανείς δεν πιστεύω έχει προβλέψει. Πάντα έχουμε την ελπίδα ότι δεν θα είναι τόσο άσχημα. Δεν νομίζω. Τα πράγματα είναι άσχημα για όλους. Ναι. Για όλη την Ελλάδα υπάρχουν τα προβλήματα αυτά. Αν η πολιτεία θέλει να κάνει κάτι, πρέπει να κάνει ένα μακροπρόθεσμο σχεδιασμό και να δει τι θα γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, διότι πλέον η κλιματική κρίση που αντιμετωπίζουμε θα φέρει και άλλα προβλήματα. Άρα χρειάζονται κάποιες παρεμβάσεις μόνιμου χαρακτήρα που πρέπει να επιστρεφθούν όμως. Ναι. Εμείς τι να προβλέψουμε, να πάμε να ανοίξουμε και άλλες γεωτρήσεις? Πού να ανοίξει γεωτρήσεις? Εγώ θα σας ρωτούσα, γιατί μια λύση είπατε είναι αυτή, να πάτε δηλαδή στις ήδη υπάρχουσες πιο βαθιά για να βρείτε νερό, ή σε νέα σημεία? Σε νέα σημεία. Είναι κάποιες που δεν μπορούμε να πάμε πιο βαθιά. Είναι κάποιες γεωτρήσεις που έχουν πιάσει πάτο. Εκεί δεν μπορεί να πας. Δεν μας κάνεις τίποτα εκεί πέρα. Ναι. Σε νέα σημεία δηλαδή. Η οποία μας λάστωσε, αυτή θεωρούν οι γεωλόγοι ότι με την αντικατάσταση σε 10-15 μέτρα ακτίνα θα μας δώσει πάλι ποσότητα νερού. Οι άλλοι όμως τα 330 μέτρα ή 350 μέτρα που δεν βγάζει νερό, εκεί δεν αφήσει τον κόπο. Όχι ακάει και δεύτερη να ανοίξει, δεν θα βγάζει νερό. Πιο βαθιά να πάμε δεν μπορούμε εκεί. Θα πιάσουμε σαν θάλασσα. Αν υπάρχουν όμως δυνατότητες, δηλαδή αν υπάρχουν σημεία που μπορεί να έχουν περισσότερο... Οι υδροφόροι ορίζοντες είναι δεδομένοι. Μάλιστα. Πού θα πας. Οι λεκάνες είναι συγκεκριμένες. Δεν είναι. Δεν έχουμε... Αυτό δηλαδή δεν είναι. Μια λεκάνη είναι 5-10 χιλιόμετρα η ακτίνα της. Είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Είτε δίπλα είσαι, είτε στα 100 μέτρα, είτε στα 1000 μέτρα, από την ίδια λεκάνη τραβά. Αυτό είναι. Αυτά τα ξέρουν οι ειδικοί, τα ξέρουν οι γεωλόγοι, οι οποίοι δίνουν τις κατευθύνσεις. Δεν πας να τρυπάς όπου τύχει.
Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Πάντως, να που φτάσαμε και σε αυτό, δεν ξέρουμε ο χειμώνας που θα έρθει, κύριε Μπαριτάκη, τι θα φέρει. Γι' αυτό λέμε ορθολογική χρήση του νερού. Αν το νερό το χάσουμε, θα πάμε σε ερημοποίηση. Ορθολογική χρήση και από τους πολίτες, όχι υπερκαταναλώσεις. Καταναλώσεις ακόμα και λιγότερες από ό,τι χρειάζεται για να συντηρηθούμε. Να δούμε και να ελπίσουμε σε ένα καλύτερο χειμώνα υδρολογικά. Διότι αν ο χειμώνας πάει όπως ο φετινός, δεν μιλάμε ότι το 25 μπορούμε να υπάρξουμε. Ναι. Δυστυχώς, αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι δημότες σας εκεί αυτό το έχουν, το εφαρμόζουν? Εμείς αυτό που λέτε? Το λέμε και το ξαναλέμε. Ναι. Κάποιοι δεν το έχουν συνειδητοποιήσει, δυστυχώς. Δυστυχώς. Το λέμε, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Οπότε κάποιοι νομίζουν ότι ζούμε σε μια εποχή κανονική χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αυτό μας λυπεί. Εμείς δεν μπορούμε να βάλουμε σε καθένα ένα χωροφύλακα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Ο καθένας έχει μια ατομική ευθύνη που πρέπει να αναλογιστεί τις δυσκολίες των καιρών. Οι ειδικοί βγάζουν καθημερινά τα δελτία άρδευσης που λένε τι χρειάζεται το δέντρο και η ελιά τώρα που είναι συντηρηθεί να αντέξει να πάει παρακάτω. Είπαμε από το Μάρτιο μην βάλετε δεύτερες καλλιέργειες. Τώρα βάλανε και κλαίνε. Και κλαίνε γιατί δεν έχουν τιμές και τα πετάνε. Αυτό έγινε. Υπήρχε λόγος. Αφού μπήκαν μέσα. Άρα και ποσότητα νερού χάσαμε και οικονομικά αποδείχθηκε ζημιογόνα για τους περισσότερους εκ των παραγωγών. Άρα, λοιπόν, εγώ τι να σχολιάσω αυτό το έγινε. Ναι. Άρα λοιπόν τώρα εδώ προκύπτουν δηλαδή ένα θέμα συζητάμε και καθώς το πάει παρακάτω η κουβέντα μας, κύριε Μπαριτάκη, βλέπουμε ότι υπάρχουν και άλλα ζητήματα από πίσω που δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να γίνει ίσως και σε ένα κεντρικό επίπεδο ή να δοθούν κατευθύνσεις τοπικά. Αυτό που είπατε τώρα, δηλαδή μια καθοδήγηση ίσως και προς τους παραγωγούς και τους... Την καθοδήγηση. Δεν είναι δημιουργία της καθοδήγησης. Τώρα, αν ο σχεδιασμός της πολιτείας είναι μακροπρόθεσμα να δώσει, να χρηματοδοτήσει παρεμβάσεις έργων, αυτό είναι ένας κεντρικός σχεδιασμός. Επίπεδο Κρήτης. Πρέπει να γίνει. Πρέπει. Δεν τον έχουμε αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς. Άρα πρέπει να διαχειριστούμε αυτά που έχουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ακόμα και σήμερα ξεκινήσει ένα σχεδιασμό, θέλουμε 5-6. Ναι, δεν σημαίνει πως τώρα αμέσως θα γίνουν όλα. Ναι, μάλιστα. Κύριε Μπαριτάκη, θα προσπαθήσουμε πάντα με επίκεντρο την ίδρυυση να λύνουμε τα όποια προβλήματα. Και με βάση τις δυνατότητες που έχουμε και εμείς. Ναι. Διότι αν η πολιτεία δεν χρηματοδοτήσει αυτές τις άμεσες ανάγκες, δεν θα μπορέσουμε ούτε σε αυτές να ανταποκριθούμε. Και βλέπουμε ότι οι εξελίξεις δεν μας περιμένουν. Αυτό είναι η αλήθεια. Μέχρι να κινηθούμε εμείς. Δεν περιμένουν. Έχουμε πάει παρακάτω. Κύριε Μπαριτάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω στην επόμενη φορά να δώσουμε. Μακάρι, όλοι το ευχόμαστε να πάμε καλύτερα, βεβαίως. Αυτό νομίζω θέλουμε όλοι. Να είστε καλά, καλή δύναμη ευχόμαστε.